του ΔΣ του Συλλόγου Εθελοντών Αιμοδοτών Σιάτιστας ο Άγιος Παντελεήμων σας καλωσορίζει στην τελετή αφής της φλόγας της αγάπης. Υποδεχτήκαμε σήμερα την λαμπαδιοδρομία για την εθελοντική αιμοδοσία και ανάψαμε τη φλόγα της αγάπης, η οποία με το μήνυμα της εθελοντικής αιμοδοσίας και του εθελοντισμού γενικότερα απαλύνουν τον ανθρώπινο πόνο και διευκολύνουν τη ζωή των ανθρώπων. Ο εθελοντής ομοδότης χωρίς το κίνητρο της ηλικής ανταμοιβής προσφέρει λίγο από το χρόνο του και από το αίμα του. Η εθελοντική αιμοδοσία αποτελεί πράξη αλληλεγγύης αγάπης για τον συνάνθρωπό μας. Όλοι μαζί να υπενθυμίσουμε την αναγκαιότητα για αιμοδοσία. Αυτές τις μέρες συνάνθρωποι μας δυσκολεύονται, έχουν χάσει τα σπίτια τους, έχουν χάσει συγγενείς τους σε μια μεγάλη τραγωδία στην Καρδίτσα και στο Βόλο. Πολλοί σύλλογοι τρέχουν για να μαζέψουν τρόφιμα και άλλα είδη πρώτης ανάγκης για να τα προσφέρουν. Κάτι όμως πιο δυνατό, πιο αλτρουιστική προσφορά από την αιμοδοσία δεν υπάρχει και γίνεται κάθε μέρα. Δυνατότητα αυτής της προσφοράς είναι κάθε μέρα είτε στο νοσοκομείο της Κοζάνης για την περιοχή μας, είτε στις πολύ καλά οργανωμένες αιμοδοσίες που οργανώνει στην περιοχή μας τόσο ο Σύλλογος της Σιάτιστας όσο και της Γαλατινής. Είναι ιδιαίτερη χαρά που βρίσκομαι σε αυτή τη γιορτή, σε αυτή τη πολύ μεγάλη γιορτή σήμερα. Θα ήθελα να συγχαρώ όλα τα μέλη του Αιμοδοτικού Συλλόγου, του Διοικητικού Συμβουλίου, αλλά και όλους τους δότες, τους εθελοντές δότες, γιατί πραγματικά μέσα από τις δράσεις σας έχετε καταφέρει να μας ενεργοποιήσετε. Εγώ σήμερα θα ήθελα να δώσω ένα μήνυμα σε αυτήν εδώ την εκδήλωση. Ο κόσμος γύρω μας έχει τρομερές ανάγκες. Τίποτα δεν είναι δεδομένο. Ας είμαστε λοιπόν δίπλα τους και 10 λεπτά από το χρόνο μας πραγματικά μπορεί να σώσει μια ζωή. Σας ευχαριστώ πολύ. Σε φίλησα δεν το λες, σε φίλησα.
Κώστα Μαφορούτσα.